Ήταν Red. There is nothing. Γεια σας παιδιά, λοιπόν το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο που έκανα για το bullying, και το δεύτερο είναι πως θα κάνουμε ένα βίντεο το top πιο 10 τρομακτικά. Πιστεύω ότι θα το καταλάβετε και από τον τίτλο. Ναι, λοιπόν, για να μην έχουν παρεξηγήσει το βίντεο, η φωνή δηλαδή, η φωνή που θα το κάνω δεν θα είναι δικιά μου, θα είναι από άλλο YouTuber. Τέλος πάντων, για να μην σας το πολύ λέω, πάμε στο βίντεο και ξαναεπιστρέφουμε εδώ. Το νησί με τις κούκλες. Το 1950 ο Χούλιο Σαντάνα Μπαρέιρο άρχισε να συλλέγει κούκλες από κάδους και να τις κρεμάει στο νησί, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να ησυχάσει την ψυχή ενός κοριτσιού που πνίγηκε εκεί. Ο ίδιος πνίγηκε στο νησί στις 17 Απριλίου του 2001, αφήνοντας στο νησί χιλιάδες κρεμασμένες κούκλες. Οι κατακόμβες του Παρισιού. Οι κατακόμβες δημιουργήθηκαν το Μεσαίωνα κατά την επιδημία της χολέρας στην Ευρώπη. Τα θύματα της επιδημίας ήταν τόσα πολλά και τα θάψανε κάτω από την πόλη. Το μήκος των διαδρόμων φτάνει τα 300 χιλιόμετρα, καθώς ο αριθμός των νεκρών που θαύτηκαν εκεί υπολογίζεται στα 6 εκατομμύρια. Το βουνό των Σταυρών. Το βουνό των Σταυρών είναι ένας λόφος στη Λιθουανία γεμάτος με σταυρούς. Στο βουνό είναι τοποθετημένοι 500.000 σταυροί όλων των σχημάτων και μεγεθών. Παρά την εξωτερική του εμφάνιση, το βουνό αυτό δεν είναι νεκροταφείο. Σύμφωνα με την τοπική παράδοση, όποιος αφήσει ένα σταυρό εκεί θα είναι τυχερός σε όλη του τη ζωή. Ούτε για την αιτία ύπαρξης του μέρους, ούτε για το πότε εμφανίστηκε, δεν ξέρουμε τίποτα. Η γέφυρα του Overtown. Η παλιά αυτή γέφυρα στη Σκωτία έχει γίνει διάσημη για τις μαζικές αυτοκτονίες σκυλιών εκεί. Στη μέση του 20ου αιώνα, δεκάδες σκυλιά ανέβαιναν στη γέφυρα και πηδούσαν κάτω, και όσα κατάφερναν να ζήσουν, σέρνονταν πίσω και το ξανάκαναν, μέχρι να πεθάνουν. Η γέφυρα έγινε ένα τεράστιο νεκροταφείο σκυλιών. Το όρος Κούτνα. Δεν θα σας πω για το βουνό, όχι. Θα σας πω για το μοναστήρι που βρίσκεται εκεί. Το αρχαίο αυτό μοναστήρι φημίζεται για την οστεοθήκη του. Τον Μεσαίωνα, κατά τη διάρκεια της επιδημίας, εκεί θαύτηκαν 40.000 άνθρωποι. Επειδή τα πτώματα δεν χωρούσαν πλέον στην οστεοθήκη, οι μοναχοί αποφάσισαν να χρησιμοποιήσουν τα κόκαλα στη διακόσμηση του χώρου. Το αποτέλεσμα ήταν πως όλο το περιεχόμενο του νεού αποτελείται από κόκαλα. Το νησί Παβέλια. Οι επιγραφές λένε πως από την αρχαία ρωμαϊκή εποχή το νησί ξεκίνησε να χρησιμοποιείται σαν απομόνωση για τα θύματα της χολέρας και τους παρανοϊκούς. Το νησί έγινε νεκροταφείο για 160.000 ανθρώπους, ενώ οι φήμες που κυκλοφορούσαν είναι ακόμα πιο τραγικές. Σε μία από τις έρευνες στο νησί βρέθηκαν εργαλεία που χρησιμοποιούνται για το βασανισμό των κρατουμένων. Η Σεντρέιλια. Η πόλη Σεντρέιλια στην πολιτεία της Πενσιλβάνια είναι ερημωμένη εξαιτίας της πυρκαγιάς που εξεπλώθηκε στα ορυχεία της πριν από 50 περίπου χρόνια. Η πυρκαγιά έγινε αιώνια, αποκτώντας πρόσβαση στα αποθέματα του λιγνίτη. Το αποτέλεσμα είναι πως ο πληθυσμός της πόλης μειώθηκε από τους 1.000 στους 7 κατοίκους. Η πόλη χρησιμοποιήθηκε στα γυρίσματα της ταινίας Silent Hill και των παιχνιδιών που βγήκαν ύστερα. Bellich
Hellstatten, το εγκαταλελειμμένο αυτό στρατιωτικό νοσοκομείο στη Γερμανία, στη διάρκεια των Πρώτων και των Δεύτερων Παγκοσμίων Πολέμων. Χρησιμοποιούνταν από τους στρατιωτικούς και το 1916 εκείνος συλλεύονταν ο ίδιος ο Χίτλερ. Στο νοσοκομείο, σε χρονικό διάστημα 2 χρόνων, πέθαναν 60.000 άνθρωποι και ο χώρος δεν καθαρίστηκε ποτέ. Απλά κλειδώθηκε για πάντα. Υπάρχουν φωτογραφίες από ερευνητές που μας δείχνουν πόσο φρικτό είναι το μέρος από μέσα. Οι κατακόμβες των Καπουτσίνων. Οι κατακόμβες αυτές στη Σικελία χρησιμοποιήθηκαν για την ταφή των μοναχών το 16ο αιώνα. Το πιο φρικτό αξιοθέατο στο μέρος είναι η Ρωσαλία Λουμπάρτου. Το σώμα της διατηρήθηκε τόσο καλά που η ακτινογραφία έδειξε πως όλα της τα όργανα έχουν διατηρηθεί τέλεια και φαίνεται σαν να πέθανε μερικές εβδομάδες πριν. Το δάσος των χειροκτώνων. Το Αοκοκιναχάρα είναι ένα δάσος στη Ιαπωνία που φημίζεται για τις αυτοκτονίες του. Ετησίως εκεί αυτοκτονούν σχεδόν 100 άνθρωποι. Περπατώντας στο δάσος θα βρείτε αντικείμενα όπως σύραγγες, κουτάκια από χάπια και άλλα αντικείμενα των νεκρών. Αυτά ήταν λοιπόν τα top 10 πιο τρομακτικά μέρη στον κόσμο. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Και η φάση που άλλαξα μπλουζόν όσο έπαιζε το βίντεο, εγώ άλλαζα. Τέλος πάντων, ελπίζω να σας άρεσε και άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα comment κάτω. Λοιπόν, για πρώτη φορά θα κάνω, θα μου κάνετε ερωτήσεις και εγώ θα τις απαντάω. Αλλά όχι οποιοδήποτε ερωτήσεις θα μου κάνετε εσείς. Άμα γινόταν αυτό, τι θα έκανες? Άμα ήταν αυτό, τι θα έκανες? Άμα. Με σχέση, θα ξεκινάτε με το άμα. Άμα είχες κοπέλα, τι θα την έκανες? Άμα είχες λεφτά, τι θα τα έκανες? Καταλάβατε, και θα τις απαντήσω όλες σε ένα βίντεο. Άμα θέλετε να το κάνω αυτό και θέλετε να με υποστηρίξετε, κάντε τις ερωτήσεις και εγώ θα τις απαντήσω. Ευχαριστώ πολύ. Να έχετε ένα καλό βράδυ ή μέρη ή πρωί, μεσημέρι, απόγευμα. Ξέρω εγώ, ό,τι ώρα το ανεβάσω. Bye. Fantastic.